μέχρι τις 5 η ώρα το απόγευμα. Ναι, άμα αυτό δηλαδή αύριο θα το απόγευμα. Καλά. Τώρα τι σταμάτησε πάλι, μόλις τον τραβάμε, σταματάει για να το Ξέρει ρε, ξέρεις τι πιστά να σπεί. Λες να το βρει και τον κόλπο. Δεν υπάρχει ρε μαλάκα. Μαλάκα, τι προβλήματα ο κόσμος. Να δεν γίνεται ρε μαλάκα. Δεν γίνεται. Άμα δεν το δεις με τα μάτια σου, δεν πρόκειται να το Με ποιο μιλούσε τώρα? το σύμφωνο. Έχει άθμο σύμφωνο. Ναι ρε. Μαλάκας. Κι εγώ είχα μικρός, αλλά εντάξει, με πέρασε. Υπάρχει περίπτωση να σε περάσει, μπορεί και να μην σε περάσει καμιά φορά στη ζωή σου. Φίλος μαλάκα ακόμα δεν τον πέρασε να πούμε και κολλάει, πάω ξεκάρα. Μαλακίες κάνει. Τι εσύ κάνει? Η μάνα του. Λέω ότι τι, να μιλούσα με ξέρω. Βασικά έβλεπα που είχε τα τέτοια, τα πράγματα, αυτά τα παίρνει στις μαλακίες. Λέω ρε μαλάκα. Δεν έχει ζαμάνα. Τι τα κάνεις μισή αυτά, μου λέει εφάσουμε. Άντε ρε μαλάκα, το λέω, ναι ρε μαλάκα. Μια μέρα μιλούσαμε με τη μάνα, καλά λέω, άλλος έχει άσχημα. Παπαρότη. Ναι ρε μαλάκα, δεν με βολεύει, πρέπει να κάτσω κάπου να είναι λίγο αδιάκριτο. Όχι που θα μας πάρει γραμμή. Έγινε στα αρχίδια σου, να κάνουμε τον κόσμο, στο τράβει. Για τον κόσμο ρε μαλάκα. Μαλάκα έπρεπε να έχω το αυτοκίνητο εδώ, μια χαρά ρε μαλάκα. Ρε κάμερα ήθελε τώρα να τη στήσεις εκεί πέρα και του βάζει τηλεόραση live, ζωντανά από Καβάλα, αναμετάδοση. Γεια σας, τελείως. Λέω καλά ρε, αυτός λέω έχει άσχημα να πούμε τι, το ένα το άλλο, ξέρω. Εκεί τι να τον κάνω εγώ, λέει, παιδί μου λέει. Άιντε λέω, εντάξει, φαντάζομαι δηλαδή πως ηλίθεια είναι η γυναίκα. Λέω καλά πλάκα μου κάνεις, λέω, όχι όσο άσχημα και τον αφήσεις καπνίζει, τι να τον κάνω, λέει, μικρός είναι, λέει, δεν ξέρει, λέει, δεν μπορεί να καταλάβει. Γι' αυτό λέω είσαι έπρεπε, ξέρω, και τι να τον κάνω, λέει, του μιλάω, λέει, και δεν καταλάβει. Άκου ρε μαλάκι. Άκου από το γιο μαύρο μεθαύριο να του πω κάτι, να με γράψει στα γίδια και να του δίνω κολληφά, να αφήνω και την έξω. Να τον πληρώσω μέσα κάπου, μη 2 μήνες μέσα στην καπάια μου. Δεν έχει σήμα. Δεν έχει σήμα το τραγούδι. Μαλάκα πρέπει να τον έχουν πληρωμένο. Τι πληρωμένο το καρναβάλι ρε μαλάκα. Κολόζω γαμώ στην Παναγία. Μαλάκα δεν υπάρχει. Είναι υπερβολικά μαλάκα. Έρχεται και δίδυμο. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Κάτσε εκεί. Τελειωμένος και δεν του τελειωμένος. Και γελάς. Όχι ρε μαλάκα. Πάνε πες τον να έρθει. Πάνε φέρ τον να γελάσουμε. Μαλάκα είδες χαρά που πήρε μόλις τον είδε. Έλεος. Βάφη τον διώξανε. Μία όμως έχει μια λογική, σου λέει θα πάω και θα κάνω μαλακίες. Μου τράβηξε με πίτα μετά. Θα με καλέσουν ίσως σε καμιά εκπομπή. Ναι, στάντα. Γιατί το θεωρείς αδιανόητο, άμα γίνει τίποτα δώρος και εγώ και μπορώ. Μαλάκα θα τον κάνω διάσημο. Δεν φαντάζεσαι. Με την Παναγία. Θα κάνει το γύρο του κόσμου. Μαλάκα είναι γελίες. Μαλάκα φαντάζεσαι αύριο μεθαύριο να γίνουμε την έτσι. Θα χαζέψουμε τόσο πολύ. Όχι φίλε, δεν θέλω να φτάσω αυτό το σημείο. Το έβγαλες το μαλάκα πάλι πάνω στο καπί. Όχι, θα το βάλω σήμερα. Α, δεν το φοράς άλλη μέρα. Όχι, με ενοχλεί το βράδυ το τεχνημά. Γιατί, πονάει, πώς ρε μαλάκα πονάει, δεν έχεις τόσο χρόνια πληγή. Όχι ρε, δεν με πονάει η τρύπα. Πονάει επειδή πατάει, ξέρω εγώ και με πονάει στο δέρμα. Σιγά ρε μαλάκα, πόσο πατάει. Άμα έχεις κάθε μέρα. Τι μέρα είναι σήμερα? Άντε. Τώρα μόλις σταματήσω το τραγούδι θα αρχίσει να τραγουδάει πάλι, μα είναι το δίρο. Τι? Πάνε πες το να κάτω. Πάνε πες το να τραγουδήσει. Τζάμπα τον πληρώνουμε. Τζάμπα διάσημος θα γίνει. Του λες και μη μιλώς. Ναι ρε μανάκι.
5 λεπτά τραβάω ήδη. Και άλλο κανένα 2 λεπτό πριν που τραγουδούσε. Πώς δεν με έκαψε τον πάρο στην αρχή που τραβάω, μαλάκα. Από εδώ και πέρα όταν βλέπω τελειωμένος το τραβάω κατευθείαν. Φαίνεται όμως ρε μαλάκα, δεν είναι πολύ κοντά ρε μαλάκα. Φαίνονται ρε, όλα φαίνονται ρε. Κανονικά. Αλλά το θέμα είναι να ακούγεται και δεν θα φαίνεται. Θα μας κάτσουμε, χάρη. Όταν τελειώσει θα μας στείλεις το βίντεο. Κανονικά κιόλας. Αλλά έχω τα πνευματικά δικαιώματα, εγώ θα το βγάλω στο ίντερνετ να ξέρεις. Τώρα άμα φάει θέα. Όχι, όχι, έχω Μας παίρνει ακόμα γωνίες, λίγο. έχω πολλές, Παίρνει λίγο. κάτσε. Φίλε λίγο δεξιά. Α, Να εκεί. πιάσει λίγο συναίσθημα. Ναι, μετά πάω. Να βιάζει.